Γεια σας, είμαι η Αγνή, είμαι φυσικός και δουλεύω εδώ στο CERN σαν ερευνήτρια. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο στο ότι είμαι ερευνήτρια φυσικός είναι ότι οι μελέτες που κάνουμε δεν έχουν γίνει από κανέναν άλλο πριν από εμάς. Δηλαδή κάθε μέρα, κάθε δουλειά που κάνουμε πάει την επιστήμη μπροστά και αυτό το βρίσκω πολύ συναρπαστικό. Δεν μπορώ συγκεκριμένα να σκεφτώ κάτι πολύ συγκεκριμένο που με έκανε να ασχοληθώ με τις επιστήμες. Πολύ συχνά ακούμε ιστορίες ότι ήθελα να γίνω αστροναύτης όταν ήμουν μικρή, ότι έπαιζα με Lego, δεν ξέρω και εγώ τι. Στη δική μου περίπτωση αυτό δεν ισχύει. Σαν παιδί ήθελα να γίνω μπαλαρίνα, έπαιζα με κούκλες και όλα τα σχετικά. Αλλά όταν ξεκίνησα να κάνω φυσική στο σχολείο, τότε ήταν που πραγματικά το αγάπησα. Αυτό που μου άρεσε είναι ότι μπορούσε να εξηγήσει τα πάντα. Όλα τα φαινόμενα, από τα πιο απλά μέχρι τα πιο πολύπλοκα, έχουν μια εξήγηση στη φυσική. Και αυτό με τράβηξε. Και όσο μάθαινα, μετά κάποια στιγμή άρχισα να μαθαίνω και για όλα αυτά που δεν μπορεί να εξηγήσει η φυσική ακόμα. Και έτσι βρέθηκα να κάνω βασική έρευνα. Κορίτσια, αν σας αρέσει η φυσική και οι επιστήμες ή η τεχνολογία, τολμήστε το, κυνηγήστε το, δεν θα το μετανιώσετε.